Γεια σας παιδιά, είμαι ο Φλέβιος και στο σημερινό βίντεο θα φτιάξουμε δύο ιδιαίτερους υπολογιστές. Από τη μία έχουμε τον ένα υπολογιστή και από εδώ και πέρα έχουμε τον άλλο υπολογιστή. Γιατί είναι ιδιαίτεροι αυτοί οι δύο υπολογιστές θα δούμε αμέσως μετά το intro. Οι δύο αυτοί υπολογιστές είναι ιδιαίτεροι γιατί και οι δύο δεν έχουν κάρτα γραφικών. Προς το παρόν βέβαια, γιατί στο μέλλον σίγουρα θα αποκτήσουν. Στο δικό μου υπολογιστή έχουμε έναν επεξεργαστή i5 8600K στα 3,6 GHz, ο οποίος είναι και unlock. Από κάτω έχουμε ένα cryoric για να μας κρυώνει λίγο τον επεξεργαστή μας. Από εδώ έχουμε τις Gigabyte Z370 HD3. Αυτό είναι ένα παλιό κουτί το οποίο είχα στον παλιό μου υπολογιστή και θα το χρησιμοποιήσω σε αυτόν που θα φτιάξω τώρα για οικονομικούς λόγους βέβαια. Η εσωτερική μνήμη που έχω είναι Kingston 240 GB, ο οποίος είναι 540 Mbps. Η μνήμη που θα βάλω στον υπολογιστή μου είναι της Corsair Vengeance, η οποία είναι 8 GB, 2400 MHz. Στον υπολογιστή του αδερφού μου τώρα έχουμε 1 GB Z270 HD3P. Η εσωτερική μνήμη που θα μπει στον υπολογιστή του αδερφού μου είναι Samsung 960 EVO Mi 2. Νομίζω είναι 250 GB. What the fuck! Θα φτιάξουμε τον υπολογιστή, απλά δεν θα δουλεύει μετά, μην αγχώνεστε. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Έχουμε πάρει μια υδρόψυξη η οποία θα μπει στον υπολογιστή του αδερφού μου, Kraken X62. Πολύ καγκουρική. Λοιπόν, για επιπλέον καγκουριά έχουμε RGB φωτισμό στο αδερφό μου τον υπολογιστή, γιατί εγώ δεν έχω τζάμι, τζάμπα θα το βάλω. Έχουμε 7ης γενιάς επεξεργαστή, ο οποίος έχει κάνει τα crash test του, και η μνήμη που έχει ο αδερφός μου στον υπολογιστή του είναι της Corsair, ο ίδιος ουσιαστικά, απλά είναι 16 GB αντί για 8. Εγώ έβαλα 8 γιατί έχουν ακρεβίνει πάρα πολύ οι μνήμες και δεν είναι φιλαράκι μου εφικτό. Και για κουτί ο αδερφός μου έχει ένα Aerocool Aero 800. Στο σημείο αυτό θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ DigiWorld Computers, η οποία μου έκανε κάποια εκπτωσούλα στα προϊόντα, και όπως μαζί και αυτό, ναι, μου έκανε κάποια εκπτωσούλα στα προϊόντα, και θέλω να πάτε όλοι στο Facebook να κάνετε like σε αυτή τη σελίδα, γιατί πραγματικά έχουν πάρα πολύ καλές τιμές, πιο καλές και από άλλα μαγαζιά στο Scrooge και σε αυτά, έχουν πάρα πολύ καλές τιμές. Και όποιος γουστάρει ας αφήσει και ένα σχόλιο και να πει ήρθαμε από το κανάλι του παιδιού. Αυτά. Πάμε στο βίντεο.
τώρα τελειώσαμε το PC του αδερφού μου και ήρθε η ώρα για το ψητό, δηλαδή για το δικό μου υπολογιστή. Λοιπόν, το βίντεο έχει φτάσει στο τέλος του και το μόνο που έχουμε να κάνουμε για να δούμε εάν ανταμείφθηκαν οι κόποι μας είναι αυτό εδώ. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε και να το απολαύσατε, όπως το απολαύσαμε βέβαια και εμείς. Λοιπόν, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like στο βίντεο, ένα subscribe για να βλέπετε καινούρια βίντεο με τον καινούριο υπολογιστή που θα μπορώ να κάνω πολλά πραγματάκια. Και επίσης θέλω να δώσετε πάρα πολύ αγάπη στη DigiWorld Computers στο Facebook, διότι μας βοήθησε αρκετά. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.